το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης επιβεβαίωσε τελικά την αρχή της ετεροδικίας, δηλαδή επιβεβαίωσε τη γερμανική ασυλία και ότι δεν μπορεί να δικαστεί από κάποιο άλλο κράτος για εγκλήματα πολέμου που διαπράχτηκαν από τους Ναζί. Να θυμίσουμε επίσης ότι το Νοέμβριο του 2008 είχε κηρυχθεί στην Ιταλία εκτελεστεί η απόφαση του πρωτοδικείου της Λιβαδιάς για τις γερμανικές αποζημιώσεις, που με τους τόκους φτάνουν, γερμανικές αποζημιώσεις στους δισθομήτες, που με τους τόκους φτάνουν τα 70 εκατομμύρια ευρώ. Ο δικαστικός αυτός αγώνας είχε ξεκινήσει από το 1995 με τον πρώην Ευρωβουλευτή του Πασόκ Γιάννη Σταμούλη και ακολούθησε αμετάκλητη απόφαση του Αρείου Πάγου υπέρ των αποζημιώσεων. Και να πούμε τέλος ότι 28 βουλευτές από διάφορα κόμματα, από το Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και Ανεξάρτητοι, κατέθεσαν πρόταση για να συζητηθεί στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων, του γερμανικού κατοχικού δανείου και φυσικά για όλα τα εγκλήματα αυτά που διέπραξαν οι Γερμανοί το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τις θηριωδίες δηλαδή του Τρίτου Ράιχ. Μάλιστα. Το σημαντικό και βέβαια αυτό που έχει και τη σημασία του είναι η απόφαση, να επαναλάβουμε, του Δικαστηρίου της Χάγης, η οποία ουσιαστικά είναι υπέρ της γερμανικής προσφυγής. Δικαιώνει τη Γερμανία.